Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω μια εφαρμογή με την οποία μπορείτε να κατεβάσετε άλλες εφαρμογές που είναι επιπληρωμή στο Play Store δωρεάν. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω ένα ωραίο live wallpaper. Μπορείτε να σπάσετε και αυτά τα πράγματα. Αν θέλετε το link, στείλτε μου μήνυμα να σας το στείλω. Τέλος πάντων, λοιπόν, πηγαίνετε στο browser σας. Γράψτε. Εδώ το έχω ήδη, αλλά δεν πειράζει. Έγραψα λάθος νομίζω. Ναι. Gooder. For. Το έβαλε. Αυτό δεν το έχει αυτό, δεν το έχω κατεβάσει ήδη. Θα σας το έχει αυτό από κάτω. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Ψάχνουμε λίγο. Ψάχνουμε. Αυτό εδώ πατάμε. Που λέει Pro. Και εδώ πέρα τώρα πατάτε Install. Και το κατεβάζει και το κάνετε εγκατάσταση μετά. Αυτό. Εγώ το έχω ήδη, θα σας το δείξω. Να το, αυτό εδώ είναι. Λοιπόν, κατεβάζετε αυτό. Μετά πηγαίνετε μισό λεπτό στο Play Store. Και γράφετε. Μισό λεπτό να γράφω. Μισό λεπτό. Δεν αργώ. Κάνω αναζήτηση. Περιμένουμε ωστόσο. Αυτή η εύκολα δεν είναι πολύ εξυπηρετική πάντως. Εδώ πέρα έχει άλλες κάρτες. Εδώ πέρα έχω άλλη μια κάρτα. Έχω δύο κάρτες. Είναι 2 GB, η άλλη είναι 4. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία. Πηγαίνετε τώρα. Να σας δείξω. Λέγεται Goodev Download. Να σας το δείξω όλες. Goodev Download Manager. Έτσι όπως είναι αυτό. Πηγαίνετε στο Play Store, πατάτε Goodev Download Manager και σας το βγάζει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, σας το λέω. Αν δεν το κατεβάσετε δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Και πάμε τώρα στη κανονική εφαρμογή. Εδώ είναι, πατάτε εδώ πέρα search και γράφετε ό,τι θέλετε. Σε ένα άλλο βίντεο θα σας δείξω, θα κατεβάσω κάποιο να σας δείξω πως είναι. Μέχρι τότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι αυτό, σας το είπα κιόλας. Subscribe, like, follow και όλα τα καλά.